Λοιπόν, καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι μου. Έχω βγει πριν λίγο από το μπάνιο, έχω βάλει κάτι πολύ πρόχειρο. Θέλω να σας δείξω πώς ετοιμάζω εγώ βαλίτσα, αν και δεν θεωρώ ότι είμαι το καλύτερο παράδειγμα για βαλίτσα. Θέλω να ξέρετε ότι είναι η χειρότερη μου δουλειά που έχω να κάνω, υποχρέωση τέλος πάντων. Και είπα ότι τώρα θα είναι πιο fun, αν σας δείξω εγώ πώς σκέφτομαι, τι ετοιμάζω τέλος πάντων. Ώστε να επηρεαστείτε και γιατί όχι να μου γράψετε από κάτω και τι κάνω λάθος και τι έχω ξεχάσει, γιατί σίγουρα κάτι έχω ξεχάσει, γιατί τώρα δεν ετοίμασα για το γύρισμα, αλλά θα την ετοιμάσω ούτως ή άλλως για τις επόμενες μέρες, για το που δεν θα σας πω ακόμα, θα τα δείτε όλα. Λοιπόν, να πω αρχικά ότι η basic βαλίτσα που συνήθως έχεις στις πτήσεις είναι αυτή η χειραποσκευή. Να πω τώρα εδώ ότι επειδή εμείς θα λείψουμε αρκετές μερούλες, δεν θα είναι 2-3, είπαμε με τη μαμά ότι θα έχει καθεμία μια χειραποσκευή, ναι, αλλά θα πάρουμε και μια μεγάλη, γιατί μπορούμε. Όντως δεν θα ήταν εφικτό να πας διακοπές. Θεωρώ βασικά λάθος τη Aegean 8 κιλά αυτό το πράγμα. Ενώ άλλες εταιρείες που έχω ταξιδέψει συνήθως είναι και 15. Πολύ ωραία θα μου σου πει. Αυτά. Οπότε. Κάνε ένα follow στο Instagram, κάνε και ένα subscribe και πάμε να ξεκινήσουμε γιατί έχουμε πολλά να δείξουμε και να πούμε. Λοιπόν, βέβαια, η σκέψη της βαλίτσας... Η σκέψη της βαλίτσας ξεκίνησε ουσιαστικά από το γεγονός ότι εγώ χρειάζομαι όπως και οτιδήποτε μαζί υπολογιστή. Δεν γίνεται να λείψω πάνω από 3 μέρες χωρίς υπολογιστή, έχω δουλειά, οπότε πρέπει να τα κοιτάω όλα. Άρα τώρα θα σας δείξω επίσης ότι θα έχω πάνω από 100 ml, τα οποία εγώ μπορώ να τα πάρω. Όλοι οι υπόλοιποι που ταξιδεύετε με χειραποσκευές μέχρι 100 ml τα μπουκαλάκια. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από τα λίγο πιο απλά πραγματάκια και μετά θα πάρω την κάμερα να σας τα πτήσω και από πάνω κινητό. Λοιπόν, θα πάρω εγώ προσωπικά, από τη στιγμή που περιλαμβάνει όλο αυτό το ταξίδι και μπάνιο, τσάντα θαλάσσης, μία απλή που ξέρεις ότι μπαίνει στην βαλίτσα, διπλώνει καλά, γιατί πέρυσι ας πούμε δεν είχα αυτή, είχα πιο μεγάλη και δεν έμπαινε, συγκεκριμένη τώρα είναι σουκριτή. Λοιπόν, μία τσάντα θαλάσσια, να ξεκινήσουμε βασικά από αυτό. Μέσα στη τσάντα θαλάσσια εγώ έχω πάντα και ένα νεσεσεράκι, το οποίο μέσα περιέχει τα scrunchies, τα οποία είναι αδιάβροχα για τη θάλασσα, αντιλιακό και εκεί έχω τα υπόλοιπα αντιλιακά. Αυτά που κουβαλάς μέσα στη θάλασσα και δεν θέλεις να σου πάθουν τίποτα. Αυτό μαζί. Πετσέτα, αυτό πήγα να πω. Πετσέτα μεγάλη τώρα δεν θα πάρω. Έχουμε ρωτήσει, θα υπάρχει στο ξενοδοχείο. Οπότε γλιτώνουμε και αυτό γιατί οι πετσέτες είναι βαριές ως γνωστόν. Τώρα, τα καλλιντικά μου. Μισό να κατεβάσω την κάμερα. Εδώ είμαστε καλύτερα πιστεύω. Λοιπόν, τα καλλιντικά μου σε αυτό το τσαντάκι να σε σέρει τέλος πάντων. Και συνεχίζω σε ένα μεγάλο να σε σέρει αυτό. Τώρα να σας λέω και από πού είναι. Μπορεί και να μην θυμάμαι. Αυτό παίζει να είναι το τζάμπο. Τσάντα είπαμε είναι σούγκαρτη. Αυτό είναι δώρο. Και δεν θα το βρείτε πια. Ήμουν εγώ η τυχερή. Αυτό είναι πάλι δώρο, αλλά νομίζω η Ρήμη το έχει πάρει πιο παλιά από τζάμπο είναι και αυτό. Και αυτό είναι ουσιαστικά το μεγάλο μου νεσσέ, εδώ που βάζω τα πάντα. Να ξέρετε ότι εγώ πάντα κουβαλάω και μαζί ένα ταμπό, μια σερβιέτα, σε περίπτωση που αποφασίσει να έρθει τη στιγμή. Λοιπόν, εδώ έχουμε αντιλιακό προσώπου 50, αντιλιακό λαδάκι 30 και αντιλιακό μαλλιό. Αυτά δηλαδή εγώ μπορώ να τα πάρω μαζί τώρα που θα ταξιδέψω και με κανονική βαλίτσα, οπότε είμαστε ok. Αυτά τώρα τα συγκεκριμένα είναι της Απιβίτα. Μέσα έχω και ένα της Λαούτα, θα φέρει και η μαμά από Γερμανία, οπότε θα έχουμε διάφορες εταιρείες. Τώρα, επειδή τις μέρες που πας για μπάνια, τα μαλλιά, το πρόσωπο όλα φυδατώνονται, έχω πάρει και 2 μάσκες μαζί, πολύ ενυδατικές. Η μία είναι με χαρούπι, η άλλη είναι με κολοκύθα, ναι. Ξέρω δηλαδή ότι εκείνη τη μέρα το έχω ανάγκη. Τώρα, κρέμα νυχτός. Κρέμα λαδάκι εγώ ημέρας. Απιβίτα είναι αυτό, Natura Superica είναι αυτό. Μικρά και βολικά. Μαντιλάκια εννοείται τέτοια. Δείτε το.
απολυμαντικά τέλος πάντων. Τώρα, έχω βάλει εγώ σε μικρά μπουκαλάκια, τα οποία τα έχω πάρει από το Τζάμπο. Σε αυτό είναι ακόμα άδειο, θα βάλω μέσα πρόλουτρο. Εδώ έχω βάλει το σαμπουάν μου, για να μην κουβαλάω τα μεγάλα μαζί. Έχω πάρει αυτό που ξεβάφομαι, μαζί με βαμβάκι που θα πάρω. Έχω αγοράσει από το Hondos ένα μικρό κοσμητικό, για να μην κουβαλάω το μεγάλο επίσης. Έχω πάρει αυτό της Miss K, το... πείτε το... Body Mist, άρωμα, για να μην κουβαλάω το δικό μου. Μια κρέμα σώματος, γερμανική, γιατί ξέρω ότι επίσης θα φυδατώνουμε πάρα πολύ εκεί. Οδοντόκρεμα, η συγκεκριμένη μου αρέσει και πάρα πολύ το χρώμα, έτσι εδώ μεταξύ. Ναι. Λοιπόν, και τώρα πάμε στο καλό, που θα με θεωρήσετε γριά λογικά, αλλά τι να κάνω. Είχα όταν, επειδή κάθε μήνα παραγγέλνω από τη My Protein, προφανώς την παραγγελία μου, είχα μπει στα αξεσουάρ. Και λέω μήπως να πάρω κανένα ταπεράκι για την κουζίνα. Και έτσι όπως πήρα ταπεράκι για την κουζίνα, έπεσε το μάτι μου πάνω σε ένα μικρό ταπεράκι. Και έγραφε δοχείο αποθήκευσης χαπιών, κάπως έτσι. Και παιδιά, είναι όντως για χαπάκια, η πιο ωραία εφεύρεση ever. Επειδή εγώ κάθε μέρα πρέπει να παίρνω συγκεκριμένες ώρες κάποια, με βοήθησε πάρα πολύ προσωπικά. Επίσης να πω ότι από αυτή τη στιγμή που υπάρχει το βίντεο και για 24 ώρες έχουμε 42%. Αυτό το μήνα αργήσαμε λίγο περισσότερο, αλλά για καλό, γιατί θα είναι πιο σύντομος ο κωδικός αυτός και θα ξαναέχουμε μες στο μήνα άλλη μία φορά. Οπότε κάνε σήμερα την παραγγελία σου, γιατί από την προηγούμενη φορά που τα διάσατε όλα, τώρα αρχίζουν και επανέρχονται. Άρα είναι ευκαιρία να το κάνεις. Και επίσης να πω εδώ ότι εγώ πάντα παίρνω μαζί μου μπάρες, όπου και αν πάω. Τώρα θα μου φέρει και, ή μάλλον εσείς το βίντεο το βλέπετε, άρα η μαμά μου έχει φέρει και μπάρες από Γερμανία. Εγώ θα πάρω και αυτή μαζί βέβαια, γιατί δεν ξέρεις το ξενοδοχείο τι φάση θα είναι. Όχι, έχουμε κλείσει πρωινό και τέτοια, απλά εννοώ δεν ξέρεις αν στα ενδιάμεσα snacks σου θα βρίσκεις αυτά που θέλεις. Οπότε εμένα προσωπικά με έχει βοηθήσει να παίρνω τα δικά μου. 42% λοιπόν, από κάτω θα σας βάλω και αυτό και αυτό και θα σας πω σε λίγο και τι άλλο. Λοιπόν, τώρα, κανονικά θα παίρνω ένα βιβλίο, θα πάρω όπως σας έδειξα και στο προηγούμενο vlog τις σημειώσεις μου, είναι μάθημα τι να κάνω. Επίσης, χωρίς αυτό δεν πάω πουθενά, δεν γίνεται, είναι το πλάνο μου όλο. Τώρα, power bank, οπωσδήποτε, ακουστικά, scratches. Εγώ τα κοσμήματά μου τα βάζω πάντα μέσα σε ένα μπουγκάκι, ό,τι είναι να χρησιμοποιήσω. Τα παίρνω έτσι μαζί. Και τώρα νομίζω πως ήρθε η ώρα να πάμε στα ρούχα. Εν τω μεταξύ, έβγαλα λίγο τα γυαλιά. Συγχωρέστε με που δεν στέγνω στα μαλλιά και δεν είναι φτιαγμένα. Αλλά εντάξει, νομίζω ότι με βλέπετε πλέον καθημερινά σε κάθε μορφή. Λοιπόν, δείτε τώρα τι συμβαίνει. Φέτος είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου που είναι στην κατοχή μου τόσα μαγιό. Γενικά πάντα είχα μια ψύχωση, πάντα είχα πάρα πολλά μαγιό, πάντα άλλαζα μέσα στη μέρα δύο μαγιό, είναι η αδυναμία μου και τα εσόλουχα και τα μαγιό. Φέτος όμως έχω ξεπεράσει κάθε όριο. Όταν αφιερώνεις ένα ολόκληρο σιρτάρι σε μαγιό, τι έχει πάει λάθος. Και δεν έχει να κάνει με υπερκαταναλωτισμό, για να προλάβω τους κακεντρεχείς. Έχει να κάνει με το γεγονός ότι είναι πολύ ποιοτικά αυτά που έχω, είναι όμορφα, είναι ωραία. Αν έχεις και συνεργάτες που σου αρέσουν όλα αυτά τα πράγματα, θέλεις να κάνεις και σε εσένα μια χαρά, θες να κάνεις και στο κοινό σου μια χαρά, θες να κάνεις και σε εκείνους μια χαρά. Οπότε έχω επιλέξει καλύτερα για μένα και πορεύομαι με αυτά. Τώρα, κοιτάμε πάντα πόσες μέρες θα πάω σε ένα νησί, σε ένα μέρος, οπουδήποτε τέλος πάντων. Θα πάω 5, okay. Θα πάρω 5 σύνολα καθημερινά. Θα κοιτάξω να πάρω και ένα βραδινό. Βασικά βραδινό, γιατί όλη μέρα είναι μαγιό. Και θα κοιτάξω πόσες μέρες είναι, 5 μαγιό. Θα πάρω γύρω στα 8, εγώ προσωπικά. Μπορεί να πάρω και λιγότερα, ανάλογα. Τώρα, πήρα ας πούμε αυτό. Ενδεικτικά, μπορεί το βράδυ να τα έχω αλλάξει. Λοιπόν, πήρα αυτό. Πήρα μαύρο. Πήρα αυτό. Πήρα και αυτό. Πήρα και αυτό. Και τώρα ενδεικτικά είναι αυτά.
Θα τα αλλάξω ή θα προσθέσω κι άλλα. Σημαντικό είναι τι φοράς με το μαγιό. Για μένα όλη η μαγεία του καλοκαιριού και του νησιού ήταν πάντα πώς θα πάω στη θάλασσα. Τι θα φορέσω στη θάλασσα. Οπότε, συνήθως, τώρα ας πούμε εδώ έχουμε ένα παρεό. Παρεό εννοείται πάντα θα φορέσεις. Τώρα, μισό λεπτό. Εγώ με μαγιό φοράω συνήθως, με έχει βγάλει πάρα πολλά χρόνια αυτή η φούστα, γι' αυτό και δεν θα την βρείτε πια. Μ' αρέσει εμένα αυτό το στυλ στη θάλασσα. Είναι μία λευκή φούστα λινό, τη φοράς πάνω το μαγιό, φοράς και το πάνω και κατεβαίνεις στη θάλασσα. Τώρα, έχουμε και αυτό. Αυτή τη ρομπίτσα. Μ' αρέσουν αυτά, θέλω. Και φέτος έχω και αυτή τη φουστίτσα που θα τη βάλω με λευκό μαγιό μάλλον. Γενικά τέτοια προσπαθώ να παίρνω. Θα πάρω και άλλα παρεό, να ταιριάζουν και με τα υπόλοιπα μαγιό, αλλά κατά βάση αυτά. Λοιπόν, πάμε στα ρούχα τώρα. Σκέφτηκα, ή μάλλον κάθε φορά προσπαθώ να μην είναι πολύ βαριά η βαλίτσα. Τώρα είδατε πολλά πράγματα, αλλά τα πιο βαριά δεν είναι τα ρούχα. Προσπαθώ να παίρνω ανάλαφρα φορεματάκια, να μην νιώθω στο νησί άβολα, να μην με σφίγγουν, τίποτα από αυτά δεν θέλω. Θέλω το καλοκαίρι να φοράω χαλαρά φορεματάκια. Οπότε, ξεκινάμε κατευθείαν μισό λεπτάκι. Εννοείται ότι θα πάρω αυτή την ολόσωμη φορμίτσα που έχουμε την Πενελόπη ίδια, τη λινή την μπέζ. Πολύ άνετη. Τώρα, πάνω από το μαγιό που σας έδειξα και πριν ξέχασα να σας δείξω και αυτό που έχω πλέον από τη Sugar Free, το Satin, είναι ένα συνολάκι ουσιαστικά, θα σας το δείξω αυτήν την εβδομάδα λογικά στο Instagram, το οποίο έχει μέσα και σορτσάκι, νομίζω ότι είναι πιτζάμα, αλλά είναι για πάνω από το μαγιό. Πάρα πολύ ωραίο. Τώρα, είδατε την ολόσωμη φορμίτσα, θα πάρω αυτό το φορεματάκι, θα πάρω και αυτό. Αυτά μέχρι τώρα που σας δείχνω είναι όλα Zara. Θα πάρω και αυτό που είδατε, το καινούριο. Θα πάρω και την ολόσωμη φορμούλα μου εννοείται. Θα πάρω και το φόρεμα αυτό που είδατε στο vlog. Θα πάρω και αυτό που φόρεσα στο πάρτι της Πινελόπης. Και θα πάρω και αυτό, το οποίο πάλι πρίγεται πάνω από το μαγιό, αλλά δεν θέλω να το χαλάσω. Α, και συν τη ζωνούλα του. Τώρα, αυτά είναι ας πούμε τα ρουχαλάκια που είχα έτσι πολύ εύκαιρα μπροστά στη τουλάπα, είναι ψιλοκαινούργια κάποια, οπότε στο μυαλό μου ταιριάζει να βάλω αυτά, να μην ζοριστώ και πολύ. Και στη σκέψη και εκεί. Εννοείται όμως ότι θα πάρω τώρα και δύο σορτσάκια, το ροζ που ξέρετε, το οποίο πάλι μπορεί να φορεθεί με μαγιό, αλλά και για βραδάκι με ένα ωραίο καμισάκι. Και αυτό το λινό, επίσης από Ζάρα και αυτά. Δεν έχω βρει ακόμα τοπάκια, αλλά θα σας δώσω και ένα tip. Εγώ έχω από τη MyProtein, ας πούμε, το μπουστάκι που έχω το λευκό. Είναι τόσο καλή ποιότητα, που το συγκεκριμένο εγώ το φοράω και με ψηλό μέση τζιν. Και με ψηλό μέση φούστα. Οπότε είναι και δεν είναι μπουστάκι. Θα σας το βάλω και αυτό από κάτω. Και αν δείτε το ύφασμά του, είναι πολύ πάνω στο σώμα. Πολύ πολύ εφαρμοστό. Να είδες, τώρα βρήκα και αυτά. Αυτά δεν τα έχω βάλει. Δεν έχω βάλει ούτε το σορτσάκι. Δεν έχω βάλει ούτε τη φουστίτσα. Αυτό είναι πρόβλημα. Εντάξει, αυτά μπορεί να τα πάρω μαζί μου τον Αύγουστο που θα πάω διακοπές. Τέλος πάντων. Καταλάβατε πάντως. Επίσης με όλα αυτά παίρνω πάντα εγώ ένα απλό τσαντάκι, ενώ μικρό, το οποίο να ταιριάζει με όλα. Εγώ αυτή τη τσαντούλα την έχω χρόνια, είναι από τη μαμά μου, οπότε ταιριάζει με όλα και δεν μπαίνω στη διαδικασία να σκεφτώ τι θα βάλω με αυτό το ρούχο, τι δεν θα βάλω. Τώρα, μέσα σε πουγκάκια πάλι φασμάτινα εγώ βάζω τα παπούτσια που θα πάρω. Είχε εδώ μέσα τώρα, έχω τις παντόφλες αυτές που είδατε, που ξέρετε. Και στο άλλο τσαντάκι έχω ας πούμε σαγιοναρίτσες. Εντάξει, αυτές δεν τις λες σαγιοναρίτσες μεταξύ μας. Τις λες γκράντες σαγιοναρίτσες. Φυσικά ξέχασα να αναφέρω ότι και αυτό εδώ η κάμερα θα έρθει μαζί. Παρότι και με το κινητό πλέον γυρνάω κάποιες λήψεις γιατί είναι πολύ καλή ανάλυση, εννοείται ότι θα έχω και κάμερα μαζί. Όπως καταλαβαίνετε, χρειάζομαι μία βαλίτσα κανονική εγώ. Πολύ σημαντικό, ανάλογα από το που θα πας βέβαια, είναι και το πόσο θα φυσάει. Πήγα να πιω λίγο χυμό και δεν το νύχτα και πολύ καλά.
πόσο θα φυσάει, τι θερμοκρασία θα έχει. Οπότε εγώ σκέφτηκα, θα πάρω μαζί ένα μπλεζεράκι που είναι λίγο πιο κοντό ώστε να ταιριάζει με τα φορηματάκια μου από πάνω. Και αυτή τη λινή που καμίσα, που την έχετε δει πάλι από το Ζάρα, η οποία φοριέται και πάνω από μαγιό και πάνω από κάτι άλλο το βράδυ, έτσι χαλάρη και ωραία, σηκώνεις και λίγο. Να ξέρετε ότι αυτό που κάμισα το βρήκα τελευταία στιγμή κάπου πεταμένο στο Ζάρα και το πήρα σε extra large. Αλλά γενικά να το κάνετε αυτό στα αποκαμισάκια, γιατί τους ταιριάζουν. Τώρα που το κοιτάω, σκέφτομαι. Α, επίσης με όλα αυτά θα πάρω και πιτζαμούλα μαζί, δεν ξέρω αν θα είναι αυτή ή άλλη. Επίσης σκέφτομαι πολύ σοβαρά να πάρω και αυτό το σορτσάκι μαζί. Γιατί βολεύει πάρα πάρα πολύ, αλήθεια. Είναι και αυτό my protein και νομίζω το έχετε δει να το χίλια φοράω γενικά. Το έχω παραγγείλει και σε ροζ τώρα, αλλά δεν έχει έρθει ακόμα η παραγγελία. Θα στο βάλω και από κάτω αυτά. Αλλά νομίζω ότι σας έχω πει χίλιες φορές ότι αυτό το σορτσάκι πρέπει να το έχετε στην τουλάπα σας. Ταιριάζει με όλα. Και εκεί όταν κατεβαίνεις για πρωινό στο ξενοδοχείο, νομίζω είναι ότι καλύτερο. Λοιπόν, σε όλα αυτά θα προσθεθεί τώρα και ο υπολογιστής. Και γράψτε μου από κάτω αν έχω ξεχάσει κάτι. Σίγουρα φαγόσιμα, κάνω από κουφλέτες επίσης. Τώρα αυτά είναι λίγο περισσότερα. Αν ταξίδευα όπως την Πινελόπη που ταξίδευσα τώρα για 3 μέρες, πήρα τη χειραποσκευή και ήταν άδεια πραγματικά. Τα μόνο βαριά ήταν τα δώρα. Οπότε τώρα ναι, είναι περισσότερα, αλλά είναι και περισσότερες μέρες. Ναι, αυτά νομίζω. Δεν πιστεύω ότι έχω ξεχάσει κάτι, αλλά ενημερώστε με κιόλας. Πείτε μου κι εσείς τι θα κάνετε, πώς θα είναι το καλοκαίρι σας. Θα πάτε διακοπές, δεν θα πάτε. Εγώ γενικά κάθε καλοκαίρι το άφηνα λίγο χαλαρό, αλλά πάντα με έβρισκε. Πάντα με έβρισκε όχι σε τόσο καλή διάθεση και κατάσταση. Πάντα κάτι γινόταν και δεν έκανα αυτά που ήθελα τέλος πάντων, ή μπορεί και να διάβαζα πάρα πολύ. Διάφορα. Φέτος τώρα θα πάω διακοπές, τουλάχιστον τα κανονισμένα τώρα θα πάω διακοπές. Μπορεί να κανονίσω κάτι τον Ιούλιο, αν και τον Ιούλιο λέω να διαβάσω λίγο. Τον Αύγουστο θα έρθουν οι δικοί μου, οπότε πάλι κάπου θα πάμε. Και το Σεπτέμβριο θα πάω στη Γερμανία για την εγχείρηση. Σκέφτηκα, γιατί αν θυμόσαστε είχα το άγχος στην εγχείρηση που θα είμαι στη Γερμανία, πώς θα τους έχω βίντεο, θα πρέπει να είμαι off ένα μήνα. Τελικά το σκέφτηκα, ότι θα πάρω την κάμερα μαζί στο... Πείτε το. Αυτό. Στο νοσοκομείο. Και θα γυρνώ βίντεο. Αυτό, θα σας μιλάω μόνο. Τώρα, τι σύνδεση θα έχω εκεί, πώς θα ανεβαίνω κλπ. Είναι μια άλλη συζήτηση. Θα το δούμε αυτό. Αλλά ελπίζω κάτι της να γίνει. Αυτό είναι το βιντεάκι μου. Ελπίζω να σας επηρέασα θετικά. Ελπίζω να μην σας επηρέασα να πάρετε πάρα πολλά πράγματα. Εγώ ήθελα να περάσω ότι γενικά παίρνω πολύ ελαφριά και χαλαρά φορεματάκια. Επίσης, μάλλον θα πάρω άλλο ένα παπούτσι, όχι ψηλό, αλλά σανδάλι που βαίνει, να έχω έτσι περισσότερες επιλογές. Αυτά. Το επόμενο βίντεο δεν ξέρω ακόμα τι θα είναι, γιατί σήμερα εσείς το βλέπετε αυτό το βίντεο, αλλά από εβδομάδα εγώ θα λείπω, οπότε πρέπει να έχω έτοιμο βίντεο. Κάποια μέρα μπορεί και να μην μπει βίντεο, θα δω, γιατί αυτή την εβδομάδα γενικά παίρνω ρεπό. Όχι ακριβώς ρεπό, με έναν υπολογιστή στο χέρι, αλλά λίγο πιο cool θα είναι τα πράγματα, γι' αυτό και τα έχω λίγο κανονισμένα. Θέλω να πιστεύω ότι έτσι θα γίνει, αλλά θα δείξει κιόλας. Οπότε θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι, να προσέχετε, να τρώτε, να πάρετε snack. Από κάτω θα σας γράψω τα πάντα. Κωδικός Κατερίνα. Σας φιλώ, σας αγαπώ, να τρώτε.